Γεια σας φίλοι μου. Για να μετατρέψουμε ένα μέγεθος από αναλογικό σε ψηφιακό, υφίστανται δύο φάσεις. Η πρώτη φάση είναι η φάση της δειγματοληψίας του μεγέθους και η δεύτερη φάση είναι η μετατροπή του. Αυτές οι δύο λοιπόν φάσεις χρειάζονται συγκεκριμένους χρόνους. Ο πρώτος χρόνος είναι η φάση της δειγματοληψίας και χρειάζεται ο χρόνος που απαιτείται για να φορτίσει ο πυκνοτής δειγματοληψίας στο μέγιστο, και η δεύτερη φάση είναι ο χρόνος που απαιτείται για να μετατραπεί το κάθε bit, να σχηματιστεί το κάθε bit έως τα 10 bit. Βλέπουμε τον καταχωρητή ελέγχου AD Control 0, ο οποίος στη θέση 0, όταν πάρει μία μονάδα, ενεργοποιεί το module, ενεργοποιεί τον μετατροπέα. Ο μετατροπέας όμως δεν ξεκινάει τη λειτουργία του αν δεν θέσουμε μία μονάδα στο Go. Από τη στιγμή που θα κάνουμε on το μετατροπέα μέχρι τη στιγμή που θα κάνουμε on το Go, χρειάζεται κάποιος χρόνος. Επίσης, από τη στιγμή που θα λάβει η μονάδα το Go και θα ξεκινήσει η μετατροπή, μέχρι να τελειώσει η μετατροπή, να φτάσει στο finish η μετατροπή, χρειάζεται πάλι κάποιος χρόνος. Και τη συγκεκριμένη στιγμή που τελειώνει η μετατροπή, αυτή η μονάδα γίνεται 0. Το 0 σημαίνει done, ότι ολοκληρώθηκε. Και έτσι έχουμε πληροφορία ότι τελείωσε η μετατροπή μας. Αυτά θα τα δούμε στη συνέχεια. Θα δούμε συγκεκριμένα τους χρόνους που απαιτούνται και πώς υπολογίζονται. Από τη στιγμή λοιπόν που θα γίνει on το module, θα ξεκινήσει ο πρώτος χρόνος, η πρώτη φάση, η οποία είναι αυτή εδώ. Ξεκινάει από αυτό το σημείο, εδώ, ονομάζεται Acquisition Time και είναι ο χρόνος που χρειάζεται για να φορτίσει ο πυκνοτής δειγματοληψίας στο μέγιστο. Έπειτα, αφού ο πυκνοτής έχει φορτίσει, ακολουθεί ένας άλλος χρόνος από αυτό το σημείο και δεξιά έως εδώ, ο οποίος είναι ο χρόνος μετατροπής του αναλογικού σε ψηφιακό. Σας θυμίζω το κύκλωμα δειγματοληψίας. Εδώ αριστερά είναι η πηγή μας. Είναι η πηγή του αναλογικού μεγέθους. Το RS είναι η εσωτερική αντίσταση της πηγής. Εδώ βλέπουμε εισέρχεται το σήμα, συναντάει την RIC. Η RIC είναι η αντίσταση που έχει το chip στην είσοδό του, η οποία είναι περίπου 1 kΩ, από ό,τι μας λέει ο κατασκευαστής. Εν συνεχεία, έχουμε τον διακόπτη δειγματοληψίας, που στην ουσία είναι ένα τρανζίστορ επιδράσεως πεδίου, ένα FET, Field Effect Transistor, το οποίο χρησιμοποιείται ως διακόπτης. Ανοιγοκλίνει για να επιτρέπει τη φόρτιση του πυκνοτή. Αυτό το FET έχει μια εσωτερική αντίσταση, η οποία ονομάζεται RSS, και εδώ βλέπουμε τον πυκνοτή φόρτισης και δειγματοληψίας, ο οποίος ονομάζεται σε hold και έχει μια χωρητικότητα 120 πικοφαράντ. Η πρώτη φάση λοιπόν διαρκεί ένα χρονικό διάστημα, το οποίο ονομάζεται Acquisition Time και είναι αυτό εδώ, TACQ, το οποίο είναι ένα άθροισμα των επιμέρους μεγεθών. Είναι ο χρόνος
που έρχεται σε ισορροπία ο ενισχυτής. Ο ενισχυτής εννοεί προφανώς τον ενισχυτή εισόδου του chip. Είναι ένας χρόνος που χρειάζεται να φορτίσει ο πυκνοτής και είναι ένας χρόνος που προκύπτει σαν temperature coefficient, σαν ένας συντελεστής θερμοκρασίας που εξαρτάται από το περιβάλλον, από τις συνθήκες του περιβάλλοντος, τις θερμοκρασιακές. Αυτά τα τρία μεγέθη λοιπόν είναι το T-amp, είναι ο χρόνος του ενισχυτή, είναι ο χρόνος TC φόρτισης του πυκνοτή και είναι και ο χρόνος T-coff που είναι ο συντελεστής που λέγαμε, θερμοκρασίας. Εδώ βλέπουμε κάποιες εξισώσεις που μας δίνει ο κατασκευαστής, μέσα από τις οποίες μπορούμε να υπολογίσουμε τον χρόνο που χρειάζεται να φορτίσει ο πυκνοτής μας, ο οποίος είναι αυτός, ο TC, time capacitor δηλαδή. Το πώς προκύπτει αυτή η εξίσωση θα το δείξουμε στο τέλος αυτού του βίντεο, για κάποιον που ενδιαφέρεται. Εδώ βλέπουμε κάποιες τιμές, όπως παραδείγματος χάρη είναι ο πυκνοτής συγκράτησης και δειγματοληψίας, που είχε 120 πικοφαράντ. Η αντίσταση RS της πηγής δεν πρέπει να ξεπερνάει τα 10 kΩ για να έχει αξιοπιστία ο μετατροπέας μας ως προς το αποτέλεσμα. Το λάθος μετατροπής θεωρείται ότι είναι μικρότερο ή ίσο του μισού LSB. Η τάση τροφοδοσίας είναι 5V, ούτως ώστε η RSS του διακόπτη μας, του τραζίστορ επιδράσεως πεδίου που είπαμε, να είναι περίπου 7 kΩ. Και η θερμοκρασία, η μέγιστη μέσα στο σύστημα όπου θα λειτουργεί ο μετατροπέας, πρέπει να είναι maximum 50 βαθμούς Κελσίου. Επίσης, η τάση συγκράτησης κατά τη χρονική στιγμή 0 είναι 0. Με αυτές λοιπόν τις παραμέτρους βλέπουμε ένα παράδειγμα παρακάτω, όπου βλέπουμε αναλυτικά πώς υπολογίζεται το time acquisition, δηλαδή ο χρόνος που χρειάζεται για να φορτίσει πλήρως ο πυκνοτής δειγματοληψίας. Το TAF amp, που είναι ο χρόνος του ενισχυτή, είναι 2 microsecond, είναι στάνταρ, δεν χρειάζεται να κάνουμε κάτι. Μετά, ο χρόνος θερμοκρασιακού συντελεστή, αυτό εδώ, είναι αυτό το τμήμα της εξίσωσης, όπου εδώ στο temp μπαίνει το 50 -25 επί 0,05 microsecond ανά βαθμό Κελσίου, προκύπτει αυτό εδώ κάτω που βλέπετε και μας δίνει 1,25 microsecond. Άρα λοιπόν τα δύο μεγέθη τα έχουμε. Έχουμε το πρώτο, το 2 microsecond, αυτό εδώ, και το τελευταίο, το 1,25 microsecond. Εκείνο που λείπει είναι το μεσαίο, είναι αυτό εδώ, το 16,47 microsecond. Αυτό εδώ, το οποίο υπολογίζεται με αυτή την εξίσωση, η οποία, όπως σας είπα, θα σας δείξω στο τέλος πώς προκύπτει για κάποιον που ενδιαφέρεται. Τι λαμβάνει υπόψη της εξίσωση αυτή? Λαμβάνει υπόψη της τη χωρητικότητα του πυκνοτή, C-hold, τις εσωτερικές αντιστάσεις του chip, του FET και της πηγής και μας δίνει το αποτέλεσμα αυτό που βλέπουμε. Άρα τι μας λέει εδώ? Ότι οι ελάχιστες απαιτήσεις, minimum required acquisition time,
σε χρόνο είναι 19,72 microsecond. Άρα, με αυτή την τιμή, ξέρουμε ότι ο πυκνοτής θα έχει φορτίσει στο πλήρες και θα έχουμε τη μέγιστη δυνατή ακρίβεια μετατροπής από το converter. Εδώ ολοκληρώθηκε η πρώτη φάση. Περνάμε στη δεύτερη φάση τώρα. Η δεύτερη φάση ξεκινάει από τη στιγμή που έχει ολοκληρωθεί η φόρτιση του πυκνοτή δειγματοληψίας και συγκράτησης και τοποθετούμε το bit 0, συγκεκριμένα το Go, θέτουμε τη μονάδα. Από εκεί λοιπόν ξεκινάει ένας κύκλος λειτουργίας όπου αρχίζει να μετατρέπεται ένα-ένα τα bit, bit 9, bit 8, bit 7, bit 6, bit 5, bit 4, bit 3, bit 2, bit 1, bit 0 και ολοκληρώνεται αυτή η διαδικασία, φορτώνεται το αποτέλεσμα στους καταχωρητές address, high και low, που ήταν πρόκειται για 10 bit, και τοποθετείται το flag AD interrupt, ώστε να έχουμε ένδειξη ότι έχει τελειώσει η μετατροπή, καθώς επίσης μπορούμε να έχουμε ένδειξη από το γεγονός ότι το bit go πηγαίνει σε λογικό 0, όπως προείπαμε, που είναι και αυτό μια ένδειξη ότι τελείωσε η μετατροπή. Για να μετατραπεί όμως κάθε bit, χρειάζεται, όπως βλέπουμε και εδώ, μια μονάδα χρόνου για το κάθε bit, ονομάζεται TAD. Είναι αυτά που βλέπουμε εδώ. TAD 1, TAD 2, TAD 3, 4 κτλ. Συνολικά απαιτούνται 12 μονάδες TAD για να γίνει μια πλήρης μετατροπή μιας λέξης των 10 bit. Σε αυτό το πίνακα βλέπουμε από τι εξαρτάται αυτός ο χρόνος TAD, ο χρόνος μετατροπής του κάθε bit της λέξης μας των 10 bit. Εδώ βλέπουμε λοιπόν AD Clock Source TAD. Αν λαμβάνουμε αυτό το χρόνο από τη λειτουργία του ταλαντωτή χρονισμού του συστήματος, που μπορεί να είναι 20 MHz, μπορεί να είναι στο παράδειγμά μας 5 MHz, 1,25 ή 333 kHz κλπ. Βλέπουμε ότι προκύπτουν διάφοροι χρόνοι. Θέτοντας στον AD Control Register, τον AD Control 0, θέτοντας τα ψηφία αυτά, το ADCS0 και ADCS1, 0,0, έχουμε δύο χρονικές μονάδες ταλάντωσης. Εδώ 0,1 έχουμε 8 χρονικές μονάδες ταλάντωσης. 1,0 έχουμε 32 χρονικές μονάδες ταλάντωσης. Και στο δικό μου παράδειγμα που έχω υλοποιήσει το project, έχω βάλει 1,1, που εδώ πλέον ξεφεύγουμε από τον ταλαντωτή, τον κρυσταλλικό, που λαμβάνει αυτές τις τιμές που βλέπουμε εδώ, και πάμε σε ένα κύκλωμα RC, ένα δικτύωμα δηλαδή αντίστασης πυκνοτή, που παράγει ένα χρόνο TAD 2-6 microsecond. Τυπικά είναι, από ό,τι βλέπουμε εδώ, είναι 4 microsecond. Ό,τι βλέπουμε και είναι στις γκρίζες περιοχές είναι ακατάλληλοι χρόνοι. Δεν πρέπει να χρησιμοποιηθούν αυτοί οι χρόνοι εδώ, στις γκρίζες περιοχές. Μόνο οι λευκές περιοχές επιτρέπονται, όπως βλέπετε εδώ. Επομένως, αν θέλουμε μία ακριβή μετατροπή, καλό θα είναι να χρησιμοποιούμε το RC, έναν εσωτερικό ταλαντωτή που βασίζεται σε αντίσταση και πυκνοτή, διότι έτσι παράγεται
ελάχιστος θόρυβος, noise, και έχουμε τα πιο ακριβή αποτελέσματα κατά τη διάρκεια της μετατροπής. Τέλος, θα δούμε πώς προκύπτει η εξίσωση. Έχουμε στην πρώτη εξίσωση έχουμε την τάση που συγκρατεί ο πυκνοτής σε κάθε μισό LSB της τάσεως εισόδου έως την πλήρη φόρτιση, και στη δεύτερη εξίσωση έχουμε το ίδιο πράγμα, αλλά σε συνάρτηση της τάσεως εισόδου με την απόκριση που δημιουργείται λόγω της σταθεράς χρόνου RC που υπάρχει εδώ στον παρονομαστή του εκθέτη. Και έτσι προκύπτει ο χρόνος φόρτισης, ταυση. Από αυτά τα δύο λοιπόν, από 1 και 2, συνεπάγεται επειδή ισχύει μπορούμε να ξαναγράψουμε λοιπόν τη σχέση 3 ως εξής.
Εδώ το R είναι και οι τρεις αυτές αντιστάσεις. Η RIC, RSS και RS. Για να μην φαίνεται πολύπλοκη η εξίσωση έχω βάλει και το R. Σε είναι το capacitor, πυκνοτής, και εδώ είναι ο χρόνος που χρειάζεται για να φορτίσει. Λύνουμε λοιπόν ως προς το χρόνο και έχουμε από μία ιδιότητα των λογαρίθμων, το +1 πέφτει μπροστά στο λογάριθμο. Έχουμε λοιπόν την τελική εξίσωση. Για να κάνουμε επαλήθευση θα θέσουμε στο R την τιμή 1 και 7 και 10, 18 kilo, 18.000 ohm, 18.000 ohm στο R. Στο σε θα θέσουμε το 120 picofarad που είναι 120 επί 10 στην πλην 12η picofarad, 120 picofarad, και θα λύσουμε και το λογάριθμο το 2047. Και έτσι έχουμε αυτός είναι ο λογάριθμος επί 18.000 επί 120 επί 10 σημείο 12. Προκύπτει αυτό το αποτέλεσμα. Αν το στρογγυλοποιήσουμε εδώ στα 3 δεκαδικά θα πάρουμε 1,647 επί 10 στην πλην 5, που σημαίνει 16,47 επί 10 στην πλην 6. Άρα αυτό το 16,47 επί 10 στην πλην 6 ισούται με τα 16,47 μικροσεκόντ που βγάζει ως αποτέλεσμα το παράδειγμα.